Στο ΚΑΤ, τι κατάσταση επικρατεί ενώ εν μέσω του δεύτερου κύματος πανδημίας? Λοιπόν, το ΚΑΤ, παρότι δεν είναι νοσοκομείο αναφοράς ακόμα, και θα πω και παρακάτω πιο συγκεκριμένα, γιατί υπάρχουν εξελίξεις οι οποίες αλλάζουν μέρα με τη μέρα σε όλα τα νοσοκομεία, φαντάζομαι, και στο δικό μας το ίδιο συμβαίνει. Η κατάσταση γενικά τώρα μπροστά στο δεύτερο κύμα της πανδημίας και όσον αφορά πιο συγκεκριμένα να ξεκινήσω από τις μονάδες εντατικής θεραπείας, εμείς θα έχουμε... Για να καταλαβαίνει και ο κόσμος που μας ακούει, έχουμε 3 μονάδες εντατικής θεραπείας αυτή τη στιγμή σε λειτουργία. Και 1 ΜΑΦ. Σύνολο 21 κρεβάτια ΜΕΘ και 7 κρεβάτια ΜΑΦ. Επειδή τα νούμερα είναι συγκεκριμένα και τα κρεβάτια σε λειτουργία, έτσι, γιατί ακούγονται νούμερα που προβάλλουν από το πουθενά για κρεβάτια. Λοιπόν, επειδή τα κρεβάτια σε λειτουργία, οι κλίνες ΜΕΘ, είναι συγκεκριμένες, αυτή τη στιγμή όταν καλύπτονται από ασθενείς με COVID, είναι λογικό και επόμενο και οι υπόλοιπες μονάδες, για παράδειγμα η δικιά μας, που, είναι, που μιλάμε και για ένα νοσοκομείο που είναι κέντρο τραύματος και νοσηλεύει ένα ευρύ φάσμα, τέλος πάντων, τραύματος στις μονάδες του. Είναι λοιπόν λογικό και επόμενο να επιβαρύνονται και οι δικές μας μονάδες με περιστατικά από όλα τα νοσοκομεία της Αττικής αυτή τη στιγμή. Όσον αφορά στις κατευθυντήριες οδηγίες, που ενδεχομένως και ο κόσμος να τις έχει ακούσει, για το πώς θα πρέπει να είναι μια μονάδα εντατικής θεραπείας, το λέω κιόλας από την πλευρά, ότι δυστυχώς για κακό λόγο με αυτές τις συγκυρίες έχουν στραφεί και όλα τα φώτα στη ΜΕΘ, τι είναι η ΜΕΘ, πώς σωστά. Λοιπόν, επειδή οι κατευθυντήριες οδηγίες, νομίζω, και έχει ξανακουστεί, λένε πάλι συγκεκριμένα πράγματα, δηλαδή λένε ότι για να λειτουργήσει ένα κρεβάτι μονάδας εντατικής θεραπείας χρειάζεται 4 νοσηλευτές για ένα κρεβάτι, για έναν ασθενή και αντίστοιχα ένα γιατρό. Λοιπόν, η πραγματικότητα αυτή τη στιγμή είναι ότι σε μία βάρδια και σε μία εφημερία υπάρχει το αντίστροφο νούμερο. Δηλαδή, ένας νοσηλευτής για 4 ασθενείς, ένας νοσηλευτής για 3 ασθενείς. Αντίστοιχα, ένας γιατρός για 5, για 6, για 7, για 8 κρεβάτια. Εμείς στο ΚΑΤ, να το πω για να μην παραξηγηθώ κιόλας, έχουμε πάρα πολύ καλούς και αξιόλογους γιατρούς με τεράστια γνώση και εμπειρία πάνω στη μονάδα εντατικής θεραπείας και συγκεκριμένα στο τραύμα. Όμως θέτουμε το ερώτημα που νομίζω ότι και ένας απλός άνθρωπος που δεν έχει σχέση ούτε με την μονάδα ούτε και με το νοσοκομείο μπορεί να το αντιληφθεί: πόσο επικίνδυνοι μπορούμε να γίνουμε και τι ποιότητα το επίπεδο της φροντίδας που μπορούμε να προσφέρουμε εμείς σε έναν ασθενή, όταν θα πρέπει να έχουμε 14 μάτια, 14 χέρια, δηλαδή θέλω να πω όταν πολύ είναι ένας για 4 και ένας για 8. Βέβαια. Κατά πόσο μπορεί να λειτουργήσει σε ένα τμήμα που ακόμα λέω, γιατί υπάρχουν διάφορες πληροφορίες, δεν νοσηλεύει ασθενής COVID. Πώς μπορεί να επιτευχθεί η ομαλή λειτουργία ενός τέτοιου τμήματος με βάση αυτές τις συνθήκες? Γιατί η πραγματικότητα είναι αυτή και νομίζω τώρα και αν μας ακούνε οι υγειονομικοί από άλλες μονάδες μπορούν να επιβεβαιώσουν ακριβώς την ίδια εικόνα που φέρνουμε και εμείς από το ΚΑΤ. Έτσι είναι, έρχεται τέτοια εικόνα από όλα τα νοσοκομεία. Η κυβέρνηση όμως, κυρία Μουρτσιάπη, ισχυρίζεται ότι έχει προχωρήσει σε προσλήψεις ή ότι δημιουργεί κρεβάτια ΜΕΘ. Είπατε και πριν ότι τα νούμερα που ακούγονται δεν αντιστοιχούν στην πραγματικότητα, έτσι? Ναι, να σας πω. Καταρχήν, για τον τρόπο λειτουργίας τώρα και για τις προσλήψεις, να πω ένα πράγμα πάλι στα πλαίσια της μονάδας και να σας πω και συνολικότερα για το νοσοκομείο στη συνέχεια. Σε εμάς, λίγο πριν ξεκινήσει, τέλος πάντων, επιβεβαιωθεί το πρώτο κρούσμα στη χώρα, άνοιξε ένα ολόκληρο καινούριο τμήμα και περιμένουμε να ανοίξουν και 30 κρεβάτια κλινών ΜΕΘ αυτή τη στιγμή στο ΚΑΤ καινούρια, στα πλαίσια τέλος πάντων αντιμετώπισης της πανδημίας, όπως έχουν ανοίξει και στο Σωτηρία και σε άλλα νοσοκομεία και στον Ευαγγελισμό, είναι σε μια διαδικασία να ανοίξουν. Η εμπειρία που έχουμε λίγο πριν την πανδημία ανοίγοντας ένα τμήμα είναι ότι άνοιξε μία ΜΑΦ, μια μονάδα αυξημένης φροντίδας, με εξοπλισμό από χορηγία ενός εφοπλιστή, με χορηγία του Νιάρχου, έγιναν τα αντίστοιχα εγκαίνια με υπουργούς, περιφερειάρχες κτλ. Με διθυράμβους πραγματικά. 8 μήνες μετά η εικόνα που υπάρχει είναι ότι λειτουργεί μια ΜΑΦ με συμβασιούχους και με μόνιμους που μετακινούνται για 3 μήνες με υποχρεωτική μετακίνηση από άλλα νοσοκομεία.
Αυτή είναι η κατάσταση. Δεν υπήρξε καμία νέα πρόσληψη για να λειτουργήσουν τα νοσοκομεία. Όχι. Τα συγκεκριμένα κρεβάτια και έρχονται από άλλα νοσοκομεία για 3 μήνες να δουλέψουν οι εργαζόμενοι. Ακριβώς. Και όχι μόνο αυτό, να προσθέσουμε και κάτι άλλο. Επειδή αυτά τα τμήματα είναι ευαίσθητα, στην πλειονότητά του αυτό, το προσωπικό που καλείται να λειτουργήσει τη μονάδα, είναι ανειδίκευτο. Και δεν το λέμε για τους εργαζόμενους προφανώς που έρχονται και έχουν όλο το φιλότιμο και όλη την καλή διάθεση να λειτουργήσουν τη μονάδα, αλλά καταλαβαίνετε ότι μία μονάδα χρειάζεται εμπειρία συγκεκριμένη, χρειάζεται γνώση συγκεκριμένη, χρειάζεται και γνώση και πάνω σε μηχανήματα και στην ερμηνεία των μηχανημάτων και πάλι λέγοντας. Τώρα, όσον αφορά στο υπόλοιπο νοσοκομείο, να πούμε ότι για το ΚΑΤ, όπως φαντάζομαι πάλι είναι και ένας γενικός κανόνας για τα υπόλοιπα νοσοκομεία, ότι στο 30% έχει αυτή τη στιγμή 500 κενές οργανικές θέσεις, δεν έχουν καλυφθεί και βγάζω απ' έξω τα καινούργια τμήματα που είπαμε και πριν, τη ΜΑΦ δηλαδή και τα 30 καινούργια κρεβάτια που δεν έχουν μπει στον νέο οργανισμό για να προκηρυχθούν νέες οργανικές θέσεις, δηλαδή με βάση το υπάρχον οργανόγραμμα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 500 κενές οργανικές θέσεις και στον αντίποδα, σε σχέση δηλαδή με το πώς έχει εξελιχθεί το πράγμα από το 2013 που υπήρχαν 13 συμβασιούχοι, σήμερα το 30% του νοσοκομείου λειτουργεί με ελαστικές μορφές απασχόλησης. Μάλιστα. Δηλαδή με ανθρώπους σε όλες τις ειδικότητες, όχι μόνο στο νοσηλευτικό προσωπικό, τώρα επειδή είμαι νοσηλεύτρια, στην καθαριότητα, στο διοικητικό προσωπικό, στο γραφείο προσωπικού, σε όλα τα πόστα δηλαδή, λειτουργεί με επικουρικό προσωπικό, με συμβάσεις ΟΑΕΔ, ΕΟΔΗ, με εργολαβικούς εργαζόμενους κτλ. Δηλαδή εργαζόμενοι που σε ένα χρόνο, σε 2 χρόνια, δεν θα ξέρουμε πώς θα επιβιώσουμε, να το πω και έτσι. Αλλά ταυτόχρονα καλύπτουμε, έχουμε εκπαιδευτεί και καλύπτουμε πάγιες ανάγκες και πάγιες θέσεις μέσα στο νοσοκομείο. Παρ' όλα αυτά, τα αιτήματά μας για μονιμοποίηση, ναι μεν κάτω από τις διεκδικήσεις που τέλος πάντων και η κυβέρνηση έχει δείξει τη θέλησή της ότι μας θεωρεί κόστος και γι' αυτό το λόγο αρνείται πεισματικά να προσλάβει μόνιμο προσωπικό και ταυτόχρονα να μονιμοποιήσει και τους συμβασιούχους, αλλά ταυτόχρονα, να σας το πω, είμαστε απέναντι. Στην τελευταία κινητοποίηση που είχαμε τέλος πάντων, καταφέραμε οι συμβασιούχοι όλης της χώρας να πάρουν 1 χρόνο παράταση και να το πούμε ότι μετά από σφοδρές κινητοποιήσεις ικανοποίησαν τέλος πάντων έστω και αυτό το αίτημα. Η κυβέρνηση στο Υπουργείο Υγείας μας είχε στείλει τα ΜΑΤ. Ναι, σωστά. Άγαμε δηλαδή και ξύλο από πάνω. Καλά κάνετε και το υπενθυμίζετε και δείχνει τη συνολική αντίληψη που έχει η σημερινή κυβέρνηση και όχι μόνο για το πώς αντιμετωπίζει το δημόσιο σύστημα υγείας αλλά και τους εργαζόμενους, έτσι δεν είναι, κυρία Μουρτσιάπη? Είναι μια κατάσταση όμως που έρχεται και από παλιά, γιατί αυτές οι εργασιακές σχέσεις υπήρχαν και το προηγούμενο διάστημα και από άλλες κυβερνήσεις. Ακριβώς. Έτσι είναι. Σε εμάς στο ΚΑΤ εμφανίζονται πολύ πριν την έναρξη της κρίσης οι ελαστικές μορφές απασχόλησης. Mm-hmm. Παρ' όλα αυτά, όλο αυτό το παραμύθι για το θωρακισμένο ΕΣΥ έχει γίνει ανέκδοτο πραγματικά μέσα στα νοσοκομεία. Mm-hmm. Από την άποψη ότι ακόμα και πριν την πανδημία οι κυβερνήσεις με το κλείσιμο νοσοκομείων, με το κλείσιμο κρεβατιών ΜΕΘ, όλες οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, του ΣΥΡΙΖΑ, που έβαλε κάθε μία το λιθαράκι της για να κλείσουν κρεβάτια, για να κλείσουν νοσοκομεία, τα νούμερα προ-πανδημίας ήταν ότι ζήταγες σήμερα ένα κρεβάτι και είχες 50 κρεβάτια μπροστά αναμονή που έπρεπε να διάσουν για να καλυφθεί μια θέση. Μιλάμε για τις εντός εισαγωγικών αυτή τη στιγμή καλές εποχές. Και ταυτόχρονα να πούμε ότι ακριβώς και οι προηγούμενες κυβερνήσεις αξιοποίησαν τα ΣΔΙΤ, τη σύμπραξη δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, γιατί κάποιοι τα λιμένονται και τα λιγουρεύονται, με συγχωρείτε, και τις εκφράσεως, για να μπουν και να επενδύσουν οι ιδιώτες με το μανδύα της φιλεσπλαχνίας και της φιλανθρωπίας μέσα στα νοσοκομεία, έχοντας λαμβάνει όχι μόνο τις φοροαπαλλαγές τους, από το να λειτουργήσουν εν τέλει τα νοσοκομεία με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, να γίνουμε όλοι ένας ιδιωτικός τομέας και ο ασθενής και το παραμικρό να βάζει το χέρι στη τσέπη. Και να γίνει πελάτης.
Και να Ακριβώς, γίνει και να γίνει πελάτη. πελάτης. Και Πώς ταυτόχρονα. σχολιάζετε τις τελευταίες αποφάσεις της κυβέρνησης για τον ιδιωτικό τομέα, Αυτό είναι. για την προαιρετική προσέλευση των γιατρών στα δημόσια νοσοκομεία, αλλά και Ταυτόχρονα. και την ενοικίαση των κλινών με υψηλά νούμερα, με υψηλότερα Ακριβώς. νούμερα από ό,τι στα δημόσια νοσοκομεία. Λοιπόν, αυτή είναι μια εικόνα που δεν είναι σημερινή. Έρχεται από το παρελθόν. Ακριβώς σε συνέχεια και αυτόν που λέγαμε πριν. Για το ότι και πριν δεν υπήρχαν κλίνες ΜΕΘ, από πριν ενοικιάζονταν έναντι μεγάλου ποσού, με μεγάλο τίμημα, το οποίο έρχονταν και συνεχίζει να έρχεται από τις τσέπες των φορολογούμενων, από το λαό της χώρας, τα κρεβάτια στον ιδιωτικό τομέα. Είναι μια εικόνα που δεν είναι σημερινή. Βέβαια, σήμερα, με το πρόσχημα της πανδημίας και με το πρόσχημα της δύσκολης κατάστασης μέσα στα νοσοκομεία, η οποία τέλος πάντων έχει και όνομα και επώνυμο για το πώς λειτουργεί το σύστημα, και εμείς λέμε ότι πρέπει να βγουν συνολικά και κάποια συμπεράσματα για το τι υγεία προσφέρουμε στο λαό μας και πώς δουλεύουμε. Αυτό που έχει γίνει είναι ότι ένα σύστημα έχει μείνει αθωράκιστο και ταυτόχρονα, για να βάλουμε όλη την εικόνα στο τραπέζι, τα κοράκια της ιδιωτικής υγείας αυτή τη στιγμή ενισχύονται με ζεστό χρήμα. Από την αρχή της πανδημίας έχουν πάρει 30 εκατομμύρια ευρώ επιχορήγηση και ταυτόχρονα έχει διπλασιαστεί το ασφάλιστρο, τέλος πάντων, το ποσό που πληρώνει το κράτος απέναντι σε αυτούς. Την ίδια ώρα ζητάμε το αίτημα των μάχημων υγειονομικών είναι και οι υποδομές και οι εργαζόμενοι να μπουν στο κεντρικό σχέδιο. Που, και όχι να τους χτυπάμε φιλικά, όπως κάνει αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση και οι προηγούμενες, το χέρι στην πλάτη και να επιδοτούνται επί της ουσίας. Κυρία Μπουρτζιάπη, αναφέρατε κάποια στιγμή και υπάρχουν δημοσιεύματα σχετικά με το ενδεχόμενο να ενταχθεί και το ΚΑΤ στην υπόθεση της πανδημίας. Με τα δεδομένα που μας περιγράψατε και νωρίτερα, φαίνεται ότι αυτή η κατάσταση θα είναι ακόμα χειρότερη και επιβαρυντική και για τους ασθενείς και φυσικά και για το ιατρικό νοσηλευτικό προσωπικό, εάν δεν υπάρξει ενίσχυσή του. Είναι έτσι? Ναι, αυτή τη στιγμή στο ΚΑΤ ζητάμε απεγνωσμένα να μάθουμε και βρίσκουμε κλειστές πόρτες και από τις διοικήσεις. Δεν υπάρχει ενημέρωση. Ταυτόχρονα υπάρχει μια παραφιλολογία η οποία λέει ότι είναι έντονο πλέον το ενδεχόμενο με βάση την πληρότητα των υπόλοιπων κλινών ΜΕΘ να διαθέσουμε και εμείς κλίνες ΜΕΘ. Και το ερώτημά μας είναι πραγματικά, με βάση τις συνθήκες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, με βάση το προσωπικό που υπάρχει αυτή τη στιγμή, πώς δεν τίθεται ζήτημα ότι εμείς θα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις για τη δημόσια υγεία. Όμως, με βάση αυτό το προσωπικό και με βάση και τις κατευθυντήριες οδηγίες που υπάρχουν για το πώς θα λειτουργήσουν αντίστοιχα τμήματα, αντίστοιχες δηλαδή μεθ COVID, αναρωτιόμαστε γιατί προσωπικό δεν βλέπουμε να έρχεται, πώς μπορεί να λειτουργήσει μια τέτοια μονάδα. Και νομίζουμε ότι δεν γίνεται να πάμε βήμα πίσω από αυτό, γιατί τίθεται και θέμα όχι μόνο για το πώς θα καλυφθεί η υγεία, η πρόληψη, η θεραπεία και η αποκατάσταση αυτών των συγκεκριμένων ασθενών, αλλά και πώς εμείς ανταπεξέλθουμε σε σχέση και με την έκθεσή μας στον ιό. Δηλαδή, εάν με βάση και αυτά που σας είπα πιο πριν, το 1 προς 4, πάμε αυτό το 1 προς 4 να το εφαρμόσουμε σε μία μονάδα COVID, το φορτίο που μπορεί να, του ιού που μπορεί να, με το οποίο μπορεί να επιβαρυνθεί ένας εργαζόμενος μέσα σε μια μονάδα, μπορεί να εκτοξευθεί κατακόρυφα, έτσι. Σωστά. Νομίζω ότι εξηγείται αυτό από την κοινή λογική. Mm-hmm. Και ταυτόχρονα, σε αυτά τα πλαίσια, υπάρχει ένα τεράστιο ποσοστό εργαζόμενων και μέσα στις μονάδες και έξω από τις μονάδες, που δίνεται μια τεράστια μάχη αυτή τη στιγμή, οι οποίοι ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες και καλούνται οι άνθρωποι, οι συνάδελφοι, να δουλέψουν άρρωστοι επί της ουσίας. Και υπάρχει μία κόντρα αυτή τη στιγμή, η οποία λέει ότι οι διοικήσεις και οι νοσηλευτικές διευθύνσεις δεν αφήνουν τους εργαζόμενους να πάνε στο σπίτι τους και να προστατευτούν από τον ιό. Και συνεχίζουν να εργάζονται κάτω από δύσκολες συνθήκες, με διασπορά κιόλας. Με διασπορά μιλάμε για... είμαστε πάνω από τα 20 κρούσματα εμείς αυτή τη στιγμή στο προσωπικό μας και για τους ασθενείς δεν τους ζητώ. Υπάρχει προφανώς διασπορά σε ασθενείς. Μιλάμε για το προσωπικό. Μάλιστα. Που σίγουρα να πούμε
ότι οι γιατροί, οι νοσηλευτές, οι τραυματιοφόρες, σίγουρα ξέρουμε να κρατήσουμε τα μέτρα. Σωστά. Άρα δεν είναι αυτό το πρόβλημά μας για το ότι υπάρχει διασπορά μέσα στο προσωπικό. Μάλιστα. Κυρία Μουρτζιάπη, τι πρέπει να γίνει μπροστά σε αυτή την κατάσταση? Οι υγειονομικοί, οι γιατροί, οι εργαζόμενοι στα νοσοκομεία έχουν συγκεκριμένο πλαίσιο, πείτε μας δύο λόγια, και ο κόσμος επίσης, σωματεία και φορείς έχουν εκδηλώσει τη συμπαράστασή τους αλλεπάλληλες φορές. Τι πρέπει να γίνει από εδώ και στο εξής? Λοιπόν, εμείς αυτό που λέμε είναι ότι ο αγώνας συνεχίζεται, ότι δεν θα σταματήσουμε, ότι συνεχίζουμε να διεκδικούμε τα δίκαια αιτήματά μας, ότι αγαπάμε πολύ τη ζωή και παλεύουμε για αυτή κάθε μέρα. Άρα απαιτούμε και δεν κάνουμε βήμα πίσω από αξιοπρεπή ζωή, από ζωή με δικαιώματα, ότι δεν μπορούμε να δουλεύουμε, να συνεχίσουμε να δουλεύουμε κάτω από αυτές τις εξαντλητικές συνθήκες. Δεν θα πάμε πίσω από τα βαρέα και ανθυγιεινά που διεκδικούμε να τα πάρουμε χτες. Δεν θα πάμε πίσω από την επίτευξη του ιδιωτικού τομέα. Δεν θα πάμε πίσω από τη μονιμοποίηση εμάς των συμβασιούχων και την πρόσληψη προσωπικού για να μπορέσει επιτέλους πραγματικά να υπάρξει προστασία υπέρ της υγείας του λαού, και συνεχίζουμε και στο συνολικότερο πλαίσιο επίθεση που υπάρχει αυτή τη στιγμή απέναντι στα εργατικά δικαιώματα, απέναντι στους εργαζόμενους. Είμαστε έτοιμοι, έχουμε τα αντανακλαστικά μας, να το πούμε έτσι, έτοιμοι εργαζόμενοι, ναι, να απεργήσουμε και σε αυτές τις συνθήκες. Για μάλιστα. Το, θέλω να πω, σχέση με το επερχόμενο νομοσχέδιο που αφορά όλους τους εργαζόμενους, όχι μόνο εμάς τους υγειονομικούς, σε σχέση με το, πώς, με το δεκάωρο, με τις απλήρωτες βάρδιες και πάει λέγοντας. Και το χτύπημα της συνδικαλιστικής δράσης. Συνδικαλιστικής δράσης, πολύ μάλιστα. Σωστά. Κυρία Μουρτζιάπη, ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβασή σας. Θα έχουμε την ευκαιρία να ξαναμιλήσουμε.